Σεζόν 1, επεισόδιο 4. Η γνωριμία με τη νίντζα του νερού. Ωραίες το λες, δεν έχουμε καεί. Ναι. Πολύ ωραίες είναι. Γεια σας. Γεια σου Λόιντ. Καιρό έχω να σας δω. Κι εμείς. Σας είδες το νέο χρώμα στο μαλλί μου. Είναι ένα πετσιδάκι. Κίτρινα, άσπρος, άσπρα δεν ήταν τα μαλλιά σου. Τα βάψα. Α, Ρε και έδεσες από τώρα. Μοιάζει με τον Γκάι, το φίλο μου. φόρησε και γυαλί. Ρε παιδιά, γιατί μοιάζουν οι στολές με τη στολή, με τη στολή μου. Όχι, Α, ξέχασα, εγώ σας τις έδωσα. η δικιά μου πίσω έχει μια φωτιά. Είσαστε εμένα- έτοιμοι να σας μάθω νέα τεχνική σπιντζίτσου. Ναι, Σαν αυτό. Ακριβώς, αυτό είναι μόνο που υπάρχει, τίποτα άλλο. αυτό είναι το σπιτζίτσου. Είσαι σίγουρος? Αφήστε με λίγο να συγκεντρωθώ να σας το δείξω καλύτερα, παιδάκια. Μουζιου! Μια σφαίρα τον επήρε, ρε. Τι. Για ξανακάνω το, δεν το είδα. Αυτό λέγεται Airzitsu. Zoom! Για νιώσετε ότι γυρνάτε σαν το σπιντζίτσου και κάνετε βοom! Πετάξτε στον αέρα! Νομίζω ότι ο Κάι το έμαθε. Πετάω στον αέρα. Αυτό που κλείνω το μάτι. Νομίζω ότι αυτό δεν πέταξε με το Airzitsu, πέταξε με το κανονικό σπιντζίτσου. Αυτό που κάνω, που κλείνω τα μάτια και Α, πέφτω. πρέπει να By the way, Κάι, το Πέφτω, μάθες? πέφτω. Ερτζίτσου. Μην πάτε όμως πάρα ψηλά, δεν θα μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε μετά. Θα σας σπάει. έσπασε. Άρα, μαθητές μου, κατεβείτε κάτω. Ποια είμαι ο δάσκαλός σας? Όταν σας πήγε ταξίδι και μου είπε ότι θα σας αναλάβω εγώ. Να Για κάνεις Airzitsu και όταν βλέπεις ότι είσαι σε μεγάλο υψόμετρο να βγάζεις το δράκο. Και να φεύγεις πιο μακριά Ναι, το έτσι. έκανα. Τι κάνετε, είμαι ο νέος σας δάσκαλος, Και Τζέι. μετά, αρκεί να πέφτεις. Ναι, δάσκαλος. χωρικά να Γιατί, κάνεις τη ζήτηση. γιατί ο μάστρε εγώ. Ο Μάστερ εγώ πήγε ταξίδι, βόλτε. Και το τσάι μου, και αν έχετε συμπληρώσει όλη την πίστα, κάντε στην άκρη. Ποια πίστα. Α, αυτή, την ξέχασες κιόλας. Οπότε δεν με την είχε βγάλει Σε νομίζω. 3, 2, 1. Ξαναπάτε. Είχε το τσάι μου δεν. Ξανακάνε το. Τελείωσα. Έχω πιει το τσάι μου ήδη, ξαναπάτε την αρχή. Εγώ δεν Σε πάω. 3, γιατί 2, 1 είδες. πάμε. Τελείωσα. Πες, Τελείωσα. έχω πιει το τσάι μου, τι πες Κάι? Εγώ είμαι ήδη στην αρχή, δεν χρειάζεται να ξαναπάω αρχή. Ξαναξεκίνα, αλλιώς. Ακριβώς, αυτό εννοώ. Ότι δεν χρειάζεται να πηγαίνω την ώρα στην αρχή, αφού είμαι ήδη στην αρχή. Ξαναξεκινάτε. Τώρα. Τελείωσα. Αλλιώς πίσω δυνάμεις πάγου. Τελείωσα. Παιδιά, ξέχασα να σας πω. Δεν με νοιάζει πια η άσκηση στα παλιά τα παπούτσια. Θα σας πω. Ξέχασα να σας πω κάτι. Από πού και Εγώ ως σαν πού πράσινος εσύ. νίντζα, Από πού και ως πού εσύ έχεις όλες τις ηχειακές δυνάμεις. είμαι ο νίντζα ο πράσινος. Έχω όλες τις στοιχειακές δυνάμεις. Φωτιά, πάγο, γη, ηλεκτρισμό. Κάι, σταμάτα. Δεν κάνω κάτι κακό. Θες να σου δείξω τη φωτιά μου. Όχι. Η δικιά μου. Αου. Να την. Αου.
Αου. Α, κάτσε να σε σβήσω. Να σε σβήσω. Να σε ζήσουμε πάγο. Σε σβήνω. Η στοιχειακή δύναμη του νερού δεν την έχεις, να υποθέσω. Δεν την ξέρω καν τι μου λες τώρα εσύ. Εγώ όμως του πάγου. Κάι, μπορείς μήπως να τον ξεπαγώσεις. Θα προσπαθήσω. Αου, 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 αου. Του πάγωσε. Αου. Νομίζω θα ξεπαγώσει τώρα. Δεν ξέρω τι λέτε. Δεν το Περιμένετε. Μήπως γιατί ο πάγος είναι πάρα πολύ γερός, γιατί είμαι ο πράσινος. Περίμενε. Παίρνω το Νομίζω σπαθί. θα λιώσει, για ξανακάνει. Κάνε σπιτζίτσου, κάνε σπιτζίτσου. Μην τον κέφτει. Είδατε παιδιά, χρησιμοποιήσα τη φωτιά, τον πάγο. Ηλεκτρισμό ακόμα μαθαίνω, αλλά... Αυτός που την έχει είναι λίγο γκρινιάρης. Τη στοιχειακή δύναμη του νερού δεν την έχεις, τη στοιχειακή δύναμη του νερού. Δεν πρέπει να με κάνεις παγάκι. Γιατί εσύ την έχεις, γιατί εσύ έχεις το νερό, Εγώ είμαι του ηλεκτρισμού. Αυτός έχει όλες τις στοιχειακές δύναμεις. Είναι διαφορετικό. Αφού δεν υπάρχει ακόμα του νερού. Δεν έχουμε ανακαλύψει ποιος είναι. Και πάλι και να μην έχουν ανακαλύψει. Και πάλι να μην έχουν ανακαλύψει. Αυτός τις Να έχει. ανακαλυφθεί πρώτα δύναμη και να πάει στο πράσινο νίτσα. Α. Πίσω τις δυνάμεις μας, ρε. Απατεώνα. Όχι, τις έχει. Να σου πω τις κάτι. έχουμε και εμείς και αυτός. Εγώ μη με νευριάσεις και θα κάνω τη γη και θα τον κρεμίσω όλο. Μισό λεπτό. Κάνω ό,τι θέλεις. Εγώ πετάω. Θα πιάσει και εσένα στον αέρα, μην νομίζεις. Θα σου ρίξω κεραυνό. Ας το καλύτερα, έχω κακή εμπειρία με τον κεραυνό. Εγώ πάω λίγο έξω να κάνω λίγη εξάσκηση με το σπιτζίτσο μου. Βοήθεια! Βοήθεια! Τι έγινε? Σώστε με! Πού είσαι? Πού είσαι? Έγινα χρυσάφι, έγινα silver, πώς λέγεται, σίδερο. Για να ρίξω μία. Να δω μισό λεπτό. Πόνισα! Πάμε το χέρι μου, ρε! Αου! Το χέρι μου. Αου! Αου! Βοήθεια! Σπιτζίτσου! Στοιχειακή δύναμη της αστραπής! Παιδιά, νιώθω να γίνομαι χρυσάφι καμιά ώρα. Βοήθεια! Κάι, μη σκέφτεσαι να με πουλήσεις, δεν είμαι για πούλημα. Πώς το σκέφτηκα εγώ. Τι? Εγώ πότε το είπα, δεν μίλησα καν. Αλλά τώρα από την αλήθεια. Χρυσάφι ιδιαίτερα. Χρυσό! Είδες, Α, άλλο βοήθεια, με τόσο δεν μπορώ να κάνω σπιντζίτσου. Έλα ρε Δεν μπορεί να χρυσάφι! με σώσει. με τα πόδια μου. Νομίζω πονέσατε λίγο, Αου! Αου ρε! Τι χέρι είναι! Μάλλον τι χρυσό είναι αυτό που έχεις! Παιδιά, βοήθεια! Βγήκε από την πάτα. Γυαλίζω κιόλας! Κάνε το συνεχόμενα πάνω του. Μπορείτε να με βοηθήσει? Όπα, αρχίζει και σβήνει το χρυσάφι μου. Όπα, και οι δύο δυνάμεις μαζί. Μπορείτε, το έχετε? Ναι. Καίγομαι, βοήθεια.
Εσύ φταίς! Εσύ φταίς που έγινε ένα χρυσάφι! Λίγο μέσα, έχω να σου πω κάτι. Λόιντ, είσαι καλά? Καΐ. Ναι, περίμενε λίγο, Τζέι. Θέλω να μιλήσω λίγο με τον Γκάι. Καΐ, έχω να σου πω κάτι. Ο πατέρας μου πολέμησε δίπλα με τη μητέρα σου και τον πατέρα σου. Στη μάχη με τους Τρεπαντίνους. Δεν είναι ώρα να ξαπλώσεις. Ξύπνα, αφού το ξέρεις θα έχει πάμε στα ρεπό. Λόιντ, ξύπνα! Λόιντ! Σύνελθε! Ο Λόιντ δεν ξύπνησε, δεν ξέρω τι λες. Άκου να σου πω, Καΐ, άκου να σου πω. Δεν είναι κακό, αλλά ούτε και καλό. Μου είπε κάτι ο πατέρας μου. Περίμενε εσύ λίγο. Αν ας πούμε ότι ο πατέρας μου ήταν της φωτιάς. Η μητέρα μου, τι ήταν ακριβώς? Του νερού. Αφού στο είχε πει. Πότε? Είναι του νερού όντως. Στα είπε ο Master One αν δεν κάνω λάθος. Δεν το θυμούμαι. Ξέχασα να σας πω και για τους δύο σας. Οι γονείς σας ζουνε. Τι! Ο πατέρας μου ήταν χθες μαζί τους, πήραν τσαγάκι. Λόιντ, σύνελθε! Αποθυμάτε. Λόιντ, σύνελθε! Η καρδιά μου, ρε. Μα εγώ είμαι ο Λόιντ. Μην με μπερδεύεις με τον Γκάι. Καί, σύνελθε! Τα έχω στο Παιδιά τσιλάρι, τα ίδια θα βγάλω τη φωτιά κι εγώ και θα γίνουμε εδώ πέρα πυρο... Τα έχω στο... Βγάλω φωτιά και για σας. Σταμάτα ρε να με βαράς. Αν σταματάς κι εσύ. Πρώτος... Ναι, για να συνέλθεις. Σε χαστούκισα, δεν σε βάρεσα. Εγώ πας μια... Παιδιά, τσιλ. Το θέμα είναι ότι οι γονείς σας ζουνε. Αυτό το πρόβλημα. Εμένα είναι το πρόβλημά μου. Η αδερφή μου δεν έχει καμιά αστική δύναμη. Έχουνε. Λογικά θα έχει του νερού. Όπως η μητέρα σου. Έχει όντως του νερού, φαντάζομαι. Άμα άμα δεν την εκπαιδεύσω, δεν ξέρω. Δηλαδή... Ο Μάστερ Γκου πρέπει να την εκπαιδεύσει. Ο Μάστερ Γκου πρέπει να την εκπαιδεύσει. Θα την εκπαιδεύσω εγώ αν χρειαστεί. Είμαι ο νέος αρχηγός. Φαντάζομαι. Μπορώ να την εκπαιδεύσω εγώ. Όχι. Δεν είσαι Μάστερ. Μπορείς. Θα σου δώσω μια συμβουλή, Καΐ. Ναι. Πρέπει να τη βάλεις να πεισμώσει, όπως έκανε σένα ο Master Wu. Θα τη δώσω μια στολή μπλε. Τα λέμε. Τα λέμε. Τον γκολ πότε θα δούμε, δεν τον έχω δει. Καθόλου. Ποιος είναι αυτό? Ο Κόλ είναι ταξίδι με τη μάνα. Με τη μάνα του που έμαθε και αυτός ότι ζει και περνάνε χρόνο μαζί. Είδες. Μόνο οι δικοί μας άφησαν. Έχει χάρη να ήταν η αδερφή μου μαζί με τη μητέρα μου Γόρτ. Και μην ξανανοίξεις αυτό. Φαντάζεσαι να έρθει από εδώ και να έρθει καμιά στιγμή να σκάσει η μύτη η αδελφή σου. Αυτό εύχομαι. Κάτσε εδώ πέρα, περιμένω. Πού με στέλνει αυτός ο άνθρωπος, ο φίλος του αδερφού μου? Στα κατσάβραχα? Και τι είναι αυτή η στολή που μου έδωσε? Ακούστηκε κάτι. Καλώς την... Μισό. Μία, εσύ. Μία. Τι είναι αυτή η στολή που μου δώσατε? Θα με τρελάνετε. Προσπάθησε. Αφήνω τα αδέλφια μόνα τους. Όχι! Τώρα και εσύ και εσύ την πληρώσεις. Θα σου βγάλω τούφα από το μαλλί εσένα. Νία, άκουμε λιγάκι, Νία. Εσύ σταμάτα λίγο με το τέτοιο, με το σπίτι σου. Προσπαθώ να δείξει τι μπορεί να κάνει. Άκου Νία, εσύ λογικά θα είσαι νίτζα του νερού. Μπορείς λίγο να σταματήσεις? Άσε μας κι εσύ. Κάμπος είσαι και χρήσιμος. Ηλεκτρισμός. Ο ηλεκτρισμός είναι το χειρότερο πράγμα που υπάρχει. Το ξέρεις ότι ο πατέρας σου και η μάνα σου ζουνε?
Το ξέρεις ότι ο πατέρας σου και η μάνα σου ζουνε? Το ξέρεις? Αυτό που λες δεν ισχύει. Ισχύει. Θα σου βλεφαρίδες μία-μία. Κάι, δεν ισχύει ότι ζουν οι γονείς σου? Δυστυχώς ναι, ισχύει. Και εσείς Μη βαράτε! Και ο πατέρας σου... Εκπαιδεύστε τους δύο σας και δύο βλάκες είστε. Και οι δύο θα σας εκπαιδεύσουμε. Όχι. Εμένα άφησε υπεύθυνο. Θα χρειαστείς βοήθεια, πίστεψε με. Εμένα μου είπε λόγια θα με εκπαιδεύσει ο αδερφός μου. Αλλά τόσο λίγος που είναι σιγά μην μπορέσει να με εκπαιδεύσει. Μέσα, έφυγες. Μπορώ να κάνω backflip. Πώς κάνουμε backflip? Να κάνω προς εδώ. Α, ωραία! Ναι. Δεν είναι το backflip αυτό που θέμε. Είναι αυτό. Ανοίγω την πίστα. Προσπάθησε να νιώσεις ότι βγαίνεις πολύ γρήγορα γύρω-γύρω. Και εσύ κλείς την πίστα. Τώρα μπορεί να κολλήσει, να μπει μέσα στην πίστα. Όχι διαλογισμό. Άστο. Θέλεις συγκέντρωση. Τώρα όπως κάνεις αυτό, σκέψου ότι πετάς. Να κάνεις αυτό. Εγώ δεν μπορώ να πετάξω. Άντε το έχεις ψήφι. Δεν μου έχει δώσει στόλη για το Ριζίτσου. Αυτό μου είπε ότι εγώ λέει μπορεί να μου πείτε για Ριζίτσου αλλά δεν το έχω μάθει μου είπανε. Δεν μπορώ να το μάθω. Έλα εδώ πέρα απ' έξω. Κάτι για ενεργειακό δράκο μου έλεγε. Απλά εμένα από νερό κάτι τέτοιο. Δεν κατάλαβα. Αυτό κοίτα. Συγκεντρώσου ότι πετά και νιώθεις ότι πετάς με δράκο. Το έκανε. Α, θα τρακάρω! Βοήθεια! Εντάξει, το εξαφάνισα. Όταν δεν συγκεντρώνεσαι, Πού είσαι? αυτός φεύγει. Αδερφούλη, ανάσε αδερφούλη μου αγαπημένε. Όταν δεν συγκεντρώνεσαι, ο δράκος φεύγει. Μην πανικοβάλλεσαι γιατί θα φύγει ο δράκος και θα πέσει καμιά ώρα κάτω. Τι άλλο μπορώ να μάθω? Πείτε, τι άλλο μπορώ? Να βγάζεις νερό από τα χέρια σου. Απλώς εγώ το φωτιά από Είναι... Άκου, έλα λίγο... Κάι, έλα λίγο να σου πω. Κάνε το ακόμα λίγο. Κάι, έλα λίγο να σου πω. Κάι, έλα λίγο να σου πω. Αου. Τσαπρού! Βγάλω το σπαθί να δω κάτι. Δεν έχω σπαθί. Τι, αποκλείεται. Δεν έχει. Στην αρχή όλοι είχαμε, στην πρώτη στολή. Ναι, αλλά εγώ δεν έχω. Ναι, δεν έχει. Είναι η μάστερ του νερού. Της φωτιάς έχει, της αστραπής. Μου είπε ότι είμαι μικρή λέει ακόμα γι' αυτό. Δεν έχω φτάσει στο κατάλληλο επίπεδο λέει για να μου δώσει. Α, μέσω επίπεδο πάει. Οκ. Και εσείς απλά έτυχε. Είμαι μάστερ του νερού! Μη μάστερ του νερού, θα παλεύω με τον αδερφό μου. Θα παλεύω με... Με άλλους θα παλεύεις. Ο αδερφός σου θα είναι μαζί σου. Θα παλεύω με τον... Εσύ μη μιλάς, κοντέ. Κάι, έλα λίγο να σου πω. Κάι, έλα λίγο να σου πω. Μισό λεπτό. Όχι, δεν είναι δικό σου μοναστήρι. Είναι του Lloyd. Του Master Wu είναι. Μια γυναίκα εδώ μέσα, σας βάζει τάξη. Κάι, έλα λίγο να σου πω. Στο δωμάτιό μου μπαίνεις. Ωχ. Αναρωτιέμαι πόσο θα βρωμάει. Είσαι και Όχι! μόνος. Έχεις δωμάτιο, έχεις δωμάτιο. Πήγαινε έτρινε στο δωμάτιό της. Κάτσε να το βρω τώρα. Μισό λεπτό. Αυτό είναι του πράσινου νίτσα. Βρωμάει! Τι έκανε εδώ μέσα? Να ρωτήσω. Να το. Αυτό το άσπρο στο κρεβάτι του τι είναι? Έλα εδώ. Αφού εσύ δεν είσαι στο δωμάτιό μου. Να ρωτήσω. Το άσπρο στο κρεβάτι του Lloyd τι είναι? Καλύτερα μην ξαναμπείς εδώ μέσα. Βρήκαμε το δωμάτιό σου. Αυτό είναι μπλε. Τι είναι αυτό εκεί πέρα? Ποιος έφυγε εδώ πέρα και κοιμήθηκε? Δεν ξέρω. Εδώ είναι το νερού. Κάτσε λίγο, πού είναι το δικό σου δωμάτιο? Εδώ. Είναι καθαρά τα σεντόνια. Για να...
Γρήγορα και τα πετάς στους σκουπίδια. Οκαίο. Να ρωτήσω, Κάι. Κάνεις αυτά που έκανες στο σπίτι? Έβλεπες ταινίες? Εγώ, απ' όχι. Κοιτά, όλες Οπότε. Γεια σας παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Bye bye guys.